Ενότητα και πορεία για την Αιγιάλεια του αύριο. Αυτή η παράταξη είναι νέα και έχει ήδη κοντά της πολλούς νέους σε ηλικία, άφθαρτους, αλλά και συνδημότες γεμάτους θέληση, οι οποίοι μαζί με τους έμπειρους θα δουλέψουν σκληρά για την Αιγιάλεια του αύριο. Έχουμε αποδείξει πως έχουμε κοινές αρχές. Πρώτα το καλό της κοινωνίας και μετά οι καρέκλες. Πρώτα εμείς ενωμένοι και μετά οι πολίτες όλοι μαζί. Πρώτα το συλλογικό έργο και μετά οι προσωπικές πορείες. Μας ρωτούν, έχετε πρόγραμμα? Απαντούμε. Τα προγράμματα τα φτιάχνει η κοινωνία και τα θέλω της κοινωνίας τα γνωρίζουμε καλά. Τα γνωρίζουμε και θα τα μελετήσουμε όλα από μηδενική βάση. Μας λένε, τι θα κάνετε με τα σκουπίδια? Απαντούμε. Θα μιλήσουμε πάλι με ειδικούς επιστήμονες και κρατικούς φορείς και θα παρουσιάσουμε μια νέα, αξιόπιστη, νόμιμη και εφικτή πρόταση. Έγιναν λάθη? Ουδής αλάνθαστος. Όσο δύσκολη κι αν είναι μια σταδιακή λύση, ένα πράγμα δεν θα ξανακάνουμε. Να κοροϊδέψουμε προεκλογικά την Αιγύρα για να ικανοποιούμε τον Ειρηνεό ή και αντίστροφα, προσβλέποντας σε ψήφους. Μας ρωτούν πώς θα επιτύχετε την ανάπτυξη. Θα καταθέσουμε σύντομα ολοκληρωμένο πλάνο, κοστολογημένο, ισόρροπο γεωγραφικά και με καινοτόμες προτάσεις σε συνεργασία με τεχνοκράτες και όρημα πολιτικά μυαλά, που δεν θα λένε ωραία λόγια του αέρα πριν τις εκλογές και αέρα κοπανιστό μετά τις εκλογές. Θα τιμήσουμε και θα αναδείξουμε την ιστορία μας και τον πολιτισμό μας. Θα προβάλλουμε την Αιγιάλεια με σύγχρονα μέσα και όχι με ξεπερασμένα εργαλεία. Θα λειτουργήσουμε τις υπηρεσίες του Δήμου με τη βοήθεια της τεχνολογίας και όχι με τρόπο που ταλαιπωρούνται οι πολίτες. Θα αναβιώσουμε αυτά που πρέπει και θα στηρίξουμε νέους θεσμούς που θα μας κάνουν όλο και πιο ξεχωριστούς. Θα αναδείξουμε την ιστορία μας. Θα στηρίξουμε τους αγρότες μας με πάθος, τους εμπόρους, τους καταστηματάρχες, αλλά και τους ντόπιους επιχειρηματίες με νέες δημοτικές υποδομές. Θα νοιαστούμε για τα παιδιά μας και για τα σχολεία. Θα ασκήσουμε πολιτικές πρόνοιας για τους οικονομικά αδύναμους συνδημότες σε συνεργασία με την Εκκλησία, τους φορείς αλλά και τους συλλόγους. Μπορεί αυτά τα να ακούγονται ήδη πολλά, αλλά αυτά μπορούμε, αυτά θέλουμε και αυτά θα κάνουμε αύριο στην Αιγιάλεια. Εμείς πήραμε την ιστορική απόφαση να ενώσουμε την Αιγιάλεια και έτσι πολλαπλασιάζουμε δυνάμεις. Εσείς εμπιστευτείτε μας και δώστε μας τη δύναμη να πάμε όλοι μαζί μπροστά με ασφάλεια και ανοιχτούς ορίζοντες. Όλοι μαζί λοιπόν, όλοι μαζί για την Αιγιάλεια που αγαπάμε, όλοι μαζί για την Αιγιάλεια που θέλουμε, όλοι μαζί για την Αιγιάλεια αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ.